Εσείς τι θα κάνετε την Τσικνοπέμπτη? Υπάρχει πρόταση. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Περπερούνα, ο Σύλλογος Προστασίας Άγριας Ζωής Άνιμα, το Συνεργατικό Καφενείο, ο Χώρος Πολιτισμού Πολιτεία, το Δίκτυο Αλληλεγγύης μέσα από τον πολιτισμό και η Επιτροπή Κατοίκων Ακαδημίας Πλάτωνα μας καλούν να στρώσουμε μαζί το τραπέζι της Τσικνοπέμπτης. Με ζωντανή μουσική, χορό μέχρι πρωίας και ατέλειωτο κέφι. Τι θα φάμε? θα φάμε αυτά που θα φέρουμε από τα σπίτια μας. Κρεατομπαστούνάκια εγχώρια και φραγκφούρτης και μπριζολάκια και παϊδάκια και ό,τι άλλο έχουμε. Κοινώς, σάρκα ψητή στα κάρβουνα. Φορέστε τις τελές σας, την καλή σας διάθεση, τις χαμογελαστές μουτσούνες σας και ελάτε το βράδυ της Τσικνοπέμπτης στο πάρκο της Ακαδημίας του Πλάτωνα. Εμείς θα είμαστε εκεί! Ελάτε κι εσείς. Κανείς μόνος του στην κρίση. Ιστόφωνο.